Γεια σας, είμαι ο Βασίλης, ζω στην Ελλάδα και είμαι επαγγελματίας εκπαιδευτής ελεύθερης κατάδυσης και υποβρύχιας αλιείας. Μέσα από την ελεύθερη κατάδυση μπορεί κανείς να αποκτήσει τις βασικές αθλητικές ικανότητες για να εξελιχθεί στη συνέχεια και να αποκτήσει εμπειρία στο υποβρύχιο κυνήγι. Πολλοί άνθρωποι αγαπούν την υποβρύχια δραστηριότητα με άπνοια επειδή συνειδητοποιούν ότι μπορούν να καταφέρουν τελικά αυτό που αρχικά νόμιζαν πως ήταν αδύνατον. Πολλοί άνθρωποι ενισχύουν την αυτοπεποίθησή τους όταν κάνουν ελεύθερη κατάδυση ή υποβρύχιο κυνήγι. Όλη αυτή η εμπειρία αλλάζει τον τρόπο με τον οποίο αντιλαμβάνονται τον ίδιο τους τον εαυτό. Κάνω ψαροντούφεκο χωρίς τη βοήθεια αναπνευστικής συσκευής. Αντί αυτού, χρησιμοποιώ τεχνικές αυτοσυγκέντρωσης, επιβραδύνοντας συνειδητά το μεταβολισμό μου με σκοπό να παρατείνω την περίοδο που μπορώ να παραμείνω βυθισμένος στο νερό με μία μόνο ανάσα. Με μία ανάσα το ταξίδι είναι σύντομο, αλλά νιώθω ότι είναι τόσο ξεχωριστό που με κάνει να θέλω να επιστρέφω συνεχώς εκεί. Όταν καταδύομαι, νιώθω πως ο χρόνος σχεδόν σταματά. Νιώθω πως η αισθητική και η αντιληπτική λειτουργία μου σχεδόν ξεπερνούν τα φυσικά όρια που επιβάλλει το ανθρώπινο σώμα. Νιώθω πως ανήκω ολοκληρωτικά στο υγρό στοιχείο που με περιβάλλει. Νιώθω ότι εκεί κάτω τα πάντα συνδέονται με έναν απόλυτο και μοναδικό τρόπο. Για να μην χάνεις τα νέα επεισόδια του Homo Profundus, κάνε τώρα subscribe στο κανάλι μου και κλικ στο καμπανάκι. Για εμένα το ψαροντούφεκο είναι μια παραδοσιακή πρακτική της ελληνικής αλλιευτικής κουλτούρας. Το ψαροντούφεκο είναι κάτι που έκαναν οι πρόγονοί μου. Δεδομένου ότι οι αρχαίοι Έλληνες ζούσαν κοντά στη Μεσόγειο θάλασσα, είχαν μάθει από νωρίς στην ιστορία τους να ψαρεύουν από τη στεριά και από βάρκες, δραστηριότητες που απεικονίζονται σε τοιχογραφίες στα νησιά της Θήρας και της Μινωικής Κρήτης. Τα ψάρια και τα οστρακοειδή αποτελούσαν σημαντικό μέρος της διατροφής τους. Οι Έλληνες ψάρευαν ανέκαθεν με καμάκια στην ακτή αλλά και κάτω από το νερό. Χρησιμοποιούσαν συχνά τη φωτιά για να δελεάσουν τα ψάρια και έψαχναν με το χέρι στη θάλασσα σαν γνήσιοι τροφοσυλλέκτες. Ο Όμηρος κάνει αρκετές περιγραφές των μεθόδων αλλιείας της αρχαίας Ελλάδας με σαφείς αναφορές σε δίχτυα, πετονιές και σπάγκους και φυσικά σε μεγάλα καμάκια. Αν και πολλά από αυτά που γνωρίζουν σήμερα οι Έλληνες για τους πρώτους προγόνους του Homo Profundus μεταβιβάστηκαν κυρίως μέσω της προφορικής παράδοσης, υπάρχουν αναφορές σε αρχαία κείμενα που αποδεικνύουν ότι στην κλασική εποχή της Αθήνας του Περικλή, τον 5ο π.Χ. αιώνα, οι Έλληνες λάτρευαν τις λαχταριστές γεύσεις και ιδιαίτερα τα μεγάλα και φρέσκα ψάρια. Ο Έλληνας ιστορικός Πολύβιος, που έζησε ανάμεσα στο 202 και το 120 π.Χ., στο έργο του «Οι Ιστορίες», περιγράφει το κυνήγι Ξηφία χρησιμοποιώντας καμάκι με αγκαθωτή και αποσπόμενη κεφαλή. Ο Έλληνας συγγραφέας ο Πιανός, κάπου ανάμεσα στο 177 και το 180 μ.Χ., συνέγραψε μια μεγάλη πραγματεία για τη θαλάσσια αλλιεία, το ποίημα Αλλιευτικά. Πρόκειται για την πρώτη τέτοια εργασία που έχει διασωθεί ανέπαφη. Ο Πιανός αναλύει διάφορα μέσα αλλιείας, συμπεριλαμβάνοντας το καμάκι και την τρίαινα στις περιγραφές του. Σύμφωνα με την αρχαία ελληνική παράδοση, η θάλασσα και η ξηρά ήταν πνευματικά βασίλεια και όλοι οι κάτοικοι, φυτά, ζώα αλλά και άνθρωποι ήταν πλάσματα τα οποία συνδέονταν μεταξύ τους. Σύμφωνα μάλιστα με τους οπαδούς της διδασκαλίας του Πυθαγόρα, η ψυχή ενός ανθρώπου μπορούσε να μπει στα ψάρια. Οι πρώτοι Έλληνες Homo Profundus συνέθεσαν ποίηματα και ιστορίες για τη θάλασσα και έκαναν προσφορές συγκεκριμένων ειδών αλλιευμάτων στους προγόνους τους. Το έθιμο της θυσίας των ψαριών στους θεούς για να διασφαλιστεί η καλή τύχη ήταν κάτι συνηθισμένο για εκείνη την εποχή. Το άθλημα της υποβρύχιας αλλιείας έγινε δημοφιλές στις αρχές της δεκαετίας του 1930 και μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο εξαπλώθηκε γρήγορα σε όλο τον πλανήτη. Το
Το 1988, σε ηλικία μόλις 5 ετών, ο πατέρας μου με δίδαξε πώς να κυνηγώ το χταπόδι με το ψαροτούφεκο σε αυτήν εδώ τη μικρή παραλία. Όταν είμαι στη θάλασσα, παρατηρώ το περιβάλλον και κινούμαι βάσει όσων μου δίδαξαν ο παππούς μου, ο πατέρας μου και ο θείος μου. Γνωρίζω ότι η κληρονομιά τους είναι ιδιαίτερα σημαντική για το μέλλον της αλλιευτικής μας κουλτούρας, γι' αυτό και όσα μου δίδαξαν, εξακολουθώ να τα διδάσκω σε ελεύθερους δίτες και υποβρύχιους κυνηγούς, με την ελπίδα ότι αυτοί θα τα διδάξουν στη συνέχεια στα παιδιά τους. Υπάρχει κάτι στο ψαροτούφεκο με ελεύθερη κατάδυση που του δίνει αυτό το είδος της αρχαίγονης αίσθησης που διέπει κάθε κυνήγι. Μεταξύ των κυμάτων, εκεί έξω, στο κυνήγι για ψάρι, βρίσκω μια αίσθηση ικανοποίησης που έχει διάσταση πνευματική. Για μένα, το ψαροτούφεκο επισφραγίζει την ένταξη στον κύκλο της ζωής και τη συμμετοχή στο οικοσύστημα, γιατί μου δίνει τη δυνατότητα να φάω ένα ψάρι που έπιασα με τα ίδια μου τα χέρια. Υπάρχει κάτι στο να βουτάει κανείς βαθιά κάτω από την επιφάνεια της θάλασσας και στο κυνήγι σε ένα περιβάλλον όπου οι άνθρωποι δεν έχουν φυσικό πλεονέκτημα επιβίωσης, το οποίο δίνει στους υποβρύχιους κυνηγούς μια απροσδόκητη προοπτική και μια ιδιαίτερη σημασία για την ύπαρξή τους σε αυτόν εδώ τον κόσμο. Το ψαροτούφεκο είναι η πιο βιώσιμη μέθοδος αλλοίας. Ένας από τους κυριότερους λόγους είναι ότι βασίζεται στην επιλεκτικότητα σε ό,τι αφορά το είδος, το μέγεθος και την ποσότητα των αλλιευμάτων. Έχει επίσης τις λιγότερες περιβαλλοντικές επιπτώσεις, χωρίς παράπλευρα αλλιεύματα, δεν χρειάζεται δόλωμα, πραγματοποιείται σχεδόν χωρίς καμία απώλεια αλλιευτικών εργαλείων, ουσιαστικά χωρίς επιπτώσεις για τα αλλιεύματα που βρίσκονται εκτός ασφαλών βιολογικών ορίων και χωρίς να προκαλεί ζημιά στο υποβρύχιο περιβάλλον. Οι ελεύθεροι δίτες που κάνουν ψαροτούφεκο χρησιμοποιούν ειδικά αλλιευτικά εργαλεία και επιχειρούν βολές ακριβίας με αποτέλεσμα λιγότερα εξασθενημένα, τραυματισμένα ή αδύναμα ψάρια. Είναι δε υποχρεωμένοι να ακολουθούν τους αλλιευτικούς νόμους και να συμμορφώνονται με τα διαχειριστικά μέτρα για τη διατήρηση συγκεκριμένων ειδών. Ένα από τα αγαπημένα μου ψάρια σε ό,τι αφορά το κυνήγι αλλά και το φαγητό είναι η σφυρίδα. Η σφυρίδα είναι ένα από τα πιο νόστιμα ψάρια της ελληνικής κουζίνας. Ψήνουμε στη σχάρα, σερβίρουμε με λεμόνι και ελαιόλαδο και συνδυάζουμε με ξηρό λευκό κρασί. Εναλλακτικά, η ψαρόσουπα είναι επίσης μια απολαυστική επιλογή. Τη σφυρίδα τη συναντά κανείς στα νερά της Μεσογείου και του Ανατολικού Ατλαντικού ωκεανού. Αυτό το ψάρι δεν είναι τόσο ευάλωτο στην αλληλεία όσο ο ροφός και έτσι μπορεί να καταναλωθεί με καθαρή συνείδηση, υπό την προϋπόθεση βέβαια ότι πληρεί την ελάχιστη νομική απέτηση μήκους άνω των 45 εκατοστών. Δεν μου παίρνει πολλή ώρα να προσαρμοστώ στο υποβρύχιο περιβάλλον. Ο εγκέφαλός μου ιεραρχεί εκ νέου τις αισθήσεις μου με μεγάλη ταχύτητα. Η αναπνοή μου μέσα από τον αναπνευστήρα αντυχεί σαν τη φωνή του Bane της DC Comics. Είναι κάτι όμως που ειλικρινά δεν με ενοχλεί καθόλου. Οι κυματισμοί του φωτός που διαθλάται ταξιδεύουν σε λευκές και κίτρινες ακτίνες κάτω από την επιφάνεια, ενισχύοντας την αίσθηση της κίνησης του νερού. Κατά την κάθοδο ερευνώ το μεσογειακό πυθμένα μέσα από τη μάσκα χαμηλού όγκου. Ο τύπος του βυθού, στον οποίο η εμφάνιση της σφυρίδας αποτελεί πιθανό γεγονός, διαμορφώνεται συνήθως από βράχους οι οποίοι ξεπροβάλλουν μέσα από την άμμο ως αναπόσπαστο κομμάτι του υποστρώματος του βυθού και όχι ως ανεξάρτητες πέτρες. Η φόρμα των βράχων είναι είτε επιμήκης είτε στρογγυλή, με διαστάσεις που ξεκινούν από λίγα τετραγωνικά μέτρα και καταλήγουν ακόμα και σε επίπεδο αυτόνομης ξέρας. Οι υφοί τους είναι μαλακοί, καλύπτονται από λίγα αραιά ρομβοειδή πράσινα φύκια, ενώ ένα λεπτό στρώμα βουρκώδους άμμου σκεπάζει τους σπόρους της πέτρας. Το προφίλ της σφυρίδας έχει χαρακτηριστικά από τα ψάρια τα οποία ζουν στο θαλάμι, αλλά και από τα ψάρια των ανοιχτών νερών. Η σύλληψή της απαιτεί τεχνική ακρίβεια με βάση τον αυτοσχεδιασμό, τη συλλογή δεδομένων που προκύπτει από την παρατήρηση και την ανάλυση της συμπεριφοράς της σε πραγματικό χρόνο. Όταν κοιτάζω αυτό το όμορφο ψάρι, ένα πλάσμα γεμάτο ζωή, κάτι μέσα μου πρέπει να με καθιστά ικανό κάθε φορά να τραβήξω τη σκανδάλη. Υπάρχει μια κυρίαρχη ενέργεια μέσα σε αυτό το ψάρι, κάτι που δεν μπορώ να αφαιρέσω ακόμα και αν τραβήξω τη σκανδάλη, κάτι που δεν πεθαίνει ποτέ. Για εμένα, μπορεί κανείς να βιώσει αυτή την πνευματική διάσταση που έχει το υποβρύχιο κυνήγι, είτε είναι θρησκευόμενος είτε όχι.
Η πνευματική αυτή διάσταση δεν εξαρτάται από ένα νεκρό ψάρι και σίγουρα δεν έχει καμία σχέση με τις υπερψαριές στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης ή τις διαφημίσεις για ψαροτούφεκα και στολές καμουφλάζ. Το υποβρύχιο κυνήγι, ή ίσως για κάποιους απλά η εξέλιξη ενός ελεύθερου δίτη, περιλαμβάνει την είσοδο σε ένα ξένο περιβάλλον, στο οποίο οι φυσικοί νόμοι ευνοούν εκείνους που κινούνται με αργούς ρυθμούς, είναι ήρεμοι και πάνω απ' όλα είναι ταπεινοί. Αυτή η αλλαγή προσδίδει μια αίσθηση καθαρότητας σε κάποιους ανθρώπους, καθώς και μια νέα προοπτική για ζωή. Ακόμα και μια μέρα χωρίς ψάρι είναι μια καλή μέρα, γιατί περνάμε χρόνο στη φύση με τους φίλους μας και κάνουμε αθλητισμό στην όμορφη θάλασσα. Σε κάθε περίπτωση, εντελώς προληπτικά, ακολουθούμε πιστά τη συμβουλή της παράδοσης. Ποτέ δεν εκφράζουμε τις προσδοκίες μας για κυνήγι, διαφορετικά τα πνεύματα θα μας ακούσουν και θα προειδοποιήσουν τα ψάρια να μείνουν μακριά. Λέμε απλά πάμε βουτιά. Έχοντας κατά νου ότι οι καλοί δίτες είναι οι προσεκτικοί δίτες που βγαίνουν στη θάλασσα μόνο με ζευγάρι για ασφάλεια, μερικές φορές αρκεί απλά να ευχηθούμε καλή βουτιά.